Όλοι γνωρίζουν και οι βουλευτές μας και η ελληνική κοινωνία ότι αυτό που ψηφίζουμε τώρα είναι ουσιαστικά αυτή το κομμάτι της επόδυνης συμφωνίας. Με αυτήν πήγαν άλλους στις εκλογές και το γνωρίζουν πάρα πολύ καλά και οι πολίτες και οι βουλευτές. Λοιπόν, η συμφωνία είναι επώδυνη, είναι δύσκολη, έχει πάρα πολλά στάδια τέτοια. Ενδεχομένως, το επόμενο στάδιο είναι μέσα ακόμα πιο δύσκολα. Όμως θα πρέπει να πάρουμε μια απόφαση ως χώρα συλλογικά, κύριε Τάκη. Και η απόφαση αυτή είναι αν θέλουμε να προχωρήσουμε ένα βήμα περαιτέρω, να πάμε κάπου και από εκεί και πέρα να κάνουμε ό,τι μπορούμε, όλα αυτά που είπατε προηγουμένως, για να έρθει επιτέλους η ανάπτυξη στη χώρα μας. Και αυτό δεν έρχεται ούτε με πορείες, κύριε Χασαπόπουλε, ούτε με πορείες, ούτε με επαναστατικές ιδέες, ούτε με θεωρήσεις πολιτικής ατάκας, ούτε με τον Κωνσταντοπούλο και τον Λαφαζάρη στην πρώτη γραμμή. Αυτές οι πορείες οδηγούν εκτός του ευρωπαϊκού πλαισίου, οδηγούν αν θέλετε σε περαιτέρω μείωση και σε ρύκνωση του ΕΠ. Και φαντάζομαι οδηγούν, και αν θέλετε, έτσι. Το είπα από μόνη μου, ούτε με πολιτικές ατάκες. Και οδηγούν αν θέλετε σε εσωτερική υποτίμηση και αυτή τη φορά με το νόμισμα.